Αστεία story time όσο στολίζουμε το δέντρο. Την προηγούμενη εβδομάδα πήραμε την τελευταία ώρα για να κάνουμε συνέλευση και αντί να συζητάμε σοβαρά θέματα, αρχίσανε τα αγόρια να παίζουν μακριά γαϊδούρα μες στην τάξη και έγινε τρελής. Μαθητές παρήγγειλαν σουβλάκια στο γραφείο των καθηγητών και τελικά, αντί να φάνε τα σουβλάκια, έφαγαν αποβολή. Την προηγούμενη εβδομάδα, ο καθηγητής αποφάσισε να μας βάλει διαγωνισμό στην έκθεση. Την ώρα του διαγωνίσματος άρχισε να χορεύει ζεμπέκικο και να βάζει δυνατά τη μουσική. Καλά, ξέρουμε προφανώς ότι το αποτέλεσμα είναι να γράψουμε όλοι 0, αλλά ας το απορρίψουμε αυτό. Κάποια στιγμή, τα αγόρια της τάξης, όσο περίμεναν τον καθηγητή των μαθηματικών, στοιχίστηκαν σε μία σειρά και έκαναν κάμψεις με το που μπήκε ο καθηγητής. Τώρα, τι σχέση έχουν τα μαθηματικά με τις κάμψεις? Θυμηθώ άπειρες αισθήσιμες και στα χρονιστήρια Αξιώτη, όμως υπάρχουν και πάρα πολύ καλές στιγμές στήριξη από τους καθηγητές που μας βοηθούν να πετύχουμε τους στόχους μας.